Disgusting. You freaks. Do what I'm saying to you, idiot. You shall not pass. Πώς κάνεις έτσι? Run, bitch. Run, bitch. Run. Τι που είναι μαγιά, εγώ ξέρω πολύ καλές κλωτσιές, ρε. Τι κοιτάς έτσι, ρε, ποιος γέλασε, μόνο. Ποιος θα σου δει. Με βγάζεις βίντεο μετά. Θα σε βγάλω στην αστυνομία. Θα σε καταγγείλω στην αστυνομία. Run, bitches. Τι μ' ακολουθάς, ρε, λες και σου run. Έχει δύο εδώ. Είμαι στην προπόνησή μου μαζί με τους φίλους μου τους καινούριους. Θα σας βάλω στο YouTube εσάς. Σε βίντεο. Γεια σας παιδιά, είναι ο Σάββας εδώ, είναι κι άλλοι εδώ. Κι άλλοι. Θέλω γιόλο. Μπάκι γιόλο. Γιόλο. Wow, τι γιόλο. YOLO, son! Stop running the holler, asshole. Okay. Τι μ' ακολουθάς? Έτσι. Με ήθελαμε. Βλάκα σαν το Dimiter να μια ήταν μεγάλο το βίντεο. Τι λες, Έφτυσες ολόκληρο ολόκληρο το τέτοιο το κινητό έφτυσες. Τι θα παίξεις? Hi guys, this is my friend Rachel. Είσαι Παναγιώτης. And Πέτρος. Κάνω τώρα στον εαυτό μου. Τραβάμε λίγο. Ειρήνη. Πρέπει να κλείσω. Πάμε για το...